Μάλιστα. Είπε σε 3 λεπτά. Ναι. Εδώ ο Βάλας με τους αναπληρωματικούς της ομάδας του. Είπαμε λοιπόν για το τι έχουν κάνει οι δύο ομάδες σε αυτό το γήπεδο. Η Σκόντα Ξάνθη λοιπόν στα 25 χρόνια θα πάει εκεί. Μάλιστα. Και θα έχει την ανάλογη υποδοχή. Γι' αυτό είδα ότι ο Παπαδημητρίου προσπάθησε να μιλήσει στους παίκτες. Οπότε η Σκόντα Ξάνθη είναι αυτή που θα πάει στον πάγκο και θα ήθελα να με ενημερώσει ο Κώστας Γκουντούλας αν πίσω από τον πάγκο υπάρχει προστασία, τι πρόσβαση υπάρχει τέλος πάντων. Αποφασίστηκε συμφώνησε η Σκόντα Ξάνθη τελικά να καθίσει στον πάγκο των φιλοξενουμένων εδώ στο Κυριάννης Βικελίδης, αλλά με την προϋπόθεση ότι θα τοποθετούν 2 δημιουργίες τελικά της αστυνομικής δύναμης και όχι μία όπως αρχικά είχε αποφασιστεί, ώστε να μην υπάρξουν παρατράγουδα με τους οπαδούς του Ολυμπιακού Βόλου που είναι ακριβώς πίσω από τον πάγκο. Όπου υπάρχει το fiberglass, βέβαια, το γνωστό, σε ένα ύψος συγκεκριμένο, μάλιστα. Λοιπόν, καθυστέρηση ενός τετάρτου, ακαδημαϊκό τέταρτο, αλλά εδώ βέβαια μόνο ακαδημαϊκό δεν ήταν αυτό που συνέβη. Ήδη έχουν καθίσει οι άνθρωποι της